Και πάμε στο πρώτο τελευταίο χωρίο που έχουμε σήμερα να λύσουμε. Κύκλο η ασεβής περιπατούσει. Όταν το είδα το χωρίο αυτό τρόμαξα στην δύναμη της διατυπώσεώς του. Ακούστε εδώ, είναι πολύ χαρακτηριστική αυτή η φράση, ότι οι ανώσιοι και οι ασεβείς κινούνται κυκλοτερά. Πού κυκλοτερά? Κυκλώνουν τους ευσεβείς, τους κάνουν κύκλο, δηλαδή τους εγκλωβίζουν, προσπαθούν να εγκλωβίσουν τους ευσεβείς. Και αυτός ο εγκλωβισμός των ευσεβών πολλές φορές έχει πολλές μορφές μέσα στην ιστορία. Πρώτα εγκλωβίζουν τους πιστούς στις κατακόμβες. Πήγαιναν οι πιστοί να λατρεύσουν το Θεό, εκεί πήγαιναν, κύκλωναν την κατακόμβη και τους έβαζαν φωτιά και τους έκαιγαν, ή τους έπιαναν και τους έβγαζαν έξω για να τους ρίξουν στα θηρία. Εγκλωβίζουν ακόμη τους πιστούς με τους ανοσίους νόμους. Ψηφίζουν νόμους οι οποίοι είναι ανώσιοι, είναι ασεβείς, και ο ευσεβής δεν ξέρει τώρα τι να κάνει με τους νόμους αυτούς. Σας θυμίζω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Οι μασόνοι, οι τέκτονες, έχουν ένα σχήμα εγκλωβισμού του Τιμίου Σταυρού. Είναι το μασονικό τρίγωνο που έχει τη μύτη προς τα κάτω. Είναι σύμβολο μασονικό, δεν μου μένει χρόνος να σας πω πιο πολλά για αυτό το τρίγωνο. Και στη μέση βάζουν ένα σταυρό. Αυτό είναι και το σήμα της Χαν και Χεν. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει εχμάλωτο σταυρός, σημαίνει εγκλωβισμένο σταυρός. Είναι αυτό που λέγει εδώ, κύκλο οι ασεβείς περιπατούσει. Κυκλώνουν, εγκλωβίζουν, για να εξουδετερώσουν τροποντινά με το σύμβολο, να εξουδετερώσουν την δύναμη του Τιμίου Σταυρού. Βλέπουμε ότι ο Αντίχριστος ακόμη, αγαπητοί μου, θα εγκλωβίσει τους πιστούς με οικονομικών αποκλεισμών. Ακούστε τι γράφει στο βιβλίο της Αποκαλύψεως 13 κεφάλαιων. Και ποιοι πάντας ή να δώσουσιν αυτής χάραγμα, και ή να μην της δίνεται αγοράσε ή πωλήσε. Θα πάρεις το χάραγμα στο μέτωπο ή στο χέρι, ώστε να μην μπορείς να αγοράσεις και να πουλήσεις, ή μη ο έχον το χάραγμα το όνομα του θηρίου ή τον αριθμών του ονόματος αυτού. Δεν θα μπορείς να συναλλάσσεσαι οικονομικά εάν δεν υποχωρήσεις. Αυτό τι είναι? Εγκλωβισμός. Σου λέει διάλεξε, ή θα πεθάνεις από την πείνα ή θα υποχωρήσεις. Προσέξτε μια φρασούλα που χθες εν όψη να σας κάνω αυτή την ομιλία την πρόσεξα. Και ποιοι πάντας ή να δώσουσιν. Κατά λέξη μεταφράζω, και κάνει όλους για να δώσουν, ας πούμε, το χέρι τους, το μέτωπό τους να χαραχθεί. Αυτό το ποιοι πάντας θυμίζει, προσέξτε παρακαλώ, θυμίζει μεθόδευση που θα κάνει ο ψευδοπροφήτης για λογαριασμό του Αντιχρίστου. Θα σε φέρει γύρω βόλτα. Ξεκινάμε τώρα με τα 666 από εδώ και από εκεί, σιγά. Αυτή λέγεται μεθόδευση. Πιστεύω ότι η φρασούλα και ποιοι πάντας ή να δώσουσιν είναι ταυτόσιμη με το κύκλο οι ασεβείς περιπατούς που λέει ο ψαλμοδός, που σε φέρει γύρω βόλτα. Σου μεθοδεύει το πως να σε εγκλωβίσει. Και πηγαίνουμε στο τελευταίο χωρίο. Συ Κύριε φυλάξες ημάς και διατηρήσεις ημάς από της γενεάς ταύτης και εις τον αιώνα. Συ Κύριε ήθε να μας φυλάξεις, ήθε να μας διατηρήσεις από τη γενεά αυτή μέχρι που να τελειώσει η ιστορία. Αυτό θα πει στον αιώνα. Ο τόνος πέφτει στο Συ Κύριε, για να δείξει ότι μπορεί πολλά να μηχανεύονται και να μεθοδεύουν οι ασεβείς, αλλά όταν εσύ θα μας φυλάξεις, θα φυλαχτούμε. Εγώ πολλές φορές, αγαπητοί μου καθεαυτόν, το λέγω αυτό. Αν Κύριε με φυλάξεις, θα φυλαχτώ. Αν με φυλάξεις, εγώ θέλω να φυλαχτώ, εγώ θα κάνω το παν να φυλαχτώ, αλλά εάν εσύ θέλεις να με φυλάξεις, θα φυλαχτώ. Διότι τον τελευταίο λόγο τον έχει πάντοτε ο Θεός. Φυλάξες είναι ευτική. Διατηρήσες, το σες με αλφαγιώτα είναι, που θα πει ήθε να μας φυλάξεις, ήθε να μας διατηρήσεις.
Το πρώτο, το φυλάξες, σημαίνει μικρό χρονικό διάστημα. Το διατηρήσεις, ήρθε να μας διατηρήσεις, σημαίνει διαρκή χρόνο. Ξέρετε ότι το πρόβλημα δεν είναι να φυλαχτώ, το πως να διατηρήσω το φύλαγμα. Φερρυπίν, σε 24 ώρες αν θέλετε γίνομαι Άγιος. Μπορώ να μείνω Άγιος όλη μου τη ζωή? Θέλω αγώνα. Σε 24 ώρες δεν λέω ψέματα. Να πάρω ένα πιο χτυπητό παράδειγμα. Σε 24 ώρες κόβω το τσιγάρο αν καπνίζω. Το θέμα δεν είναι για 24 ώρες. Παρακάτω αυτό θα πει ήρθε να μας συντηρήσεις. Και αυτή τη συντήρηση της πνευματικής μας ζωής πρέπει να την αποκτήσουμε, να την έχουμε, προσέξτε, μέχρι που να πεθάνουμε, μέχρι που να τελείωσει η ζωή μας. Και κανείς δεν μπορεί να μας φυλάξει και κανείς δεν μπορεί να μας συντηρήσει στην πνευματική ζωή παρά μόνο ο Κύριος. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να φυλάξουμε τον εαυτό μας, να μείνουμε όσιοι, να μείνουμε ευσεβείς. Και αυτή η ευσέβεια και αυτή η οσιότητα επιτυγχάνεται με μια τονισμένη γνώση του Θεού και με τη λατρεία του αληθινού Θεού. Όταν μετέχω στη λατρεία του Θεού, ακούσατε, ζω τη λατρευτική ζωή, τη λειτουργική ζωή, τη ζω έντονα. Και ακόμη να γνωρίζω το Θεό, να έχω γνώση του Θεού. Λέει στους Κορινθίους Απόστολος Παύλος, αγνωσίαν Θεού την έχουσιν προς εντροπήν ημίν λέγω. Το λέω για ντροπή σας, ότι μερικοί από εσάς δεν ξέρετε τι είναι ο Θεός και τη δύναμή του. Αναφέρεται στην Ανάσταση των νεκρών. Πρέπει να ξέρω το Θεό, πρέπει να ξέρω τι εργάζεται ο Θεός για μένα και να τον λατρεύω. Αν κάνω αυτά τα δυο που σας είπα, εξυπακούεται ότι θα ζω πνευματική ζωή, τότε θα μπορώ να μείνω όσιος και να συντηρήσω την οσιότητά μου μέχρι το τέλος της ζωής μου. Είναι χαρακτηριστικό εκείνο το που λέγει και εις τον αιώνα ήρθε, λέει, να μας φυλάξεις και να μας διατηρήσεις, πως το λέγει εδώ, από της γενεάς ταύτης και εις τον αιώνα. Θα πει, Κύριε, να μας φυλάξεις από αυτή τη γενεά. Ποια γενεά? Από την εποχή μας, από αυτή την καταλυτική εποχή μας, από αυτήν την ευημερούσα που έχει κλωτσίσει το Θεό. Ξέρετε, η ευημερία κλωτσάει το Θεό. Λέει στην οδή του ο Μωυσής, ο λαός αυτός, ο Ισραήλ, έφαγε, επλατύνθη, επαχύνθη και απελάκτησε ο αγαπημένος. Έφαγε, ήπιε, πάχυνε, πλάτινε, κλώτσισε. Είναι αυτό που κάνετε στα παιδιά σας. Τα παχαίνετε, αυτά απλώνουν, δίνονται, έχουν όλη την άνεση και κάποια στιγμή σας κλωτσάνε. Είναι η ψυχολογία της ευημερίας. Είναι η ψυχολογία της ευημερίας. Έτσι λοιπόν και εδώ θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ από την εποχή μας, μια εποχή ευημερούσα που έχει κλωτσίσει το Θεό. Εμείς μπορεί να έχουμε χρήματα, μπορεί να μπορούμε να φάμε καλά, δεν πρέπει να πέσουμε στον πειρασμό της εφημερίας, ότι ψυχή μου φάγε, πίε, εφραίνου κείμενα, εισέτει πολλά, έχεις αγαθά πολλά. Όχι αγαπητοί, θα βάλουμε και τον παλωμένο ρούχο και να κάνουμε ελεημοσύνη. Θα φάμε και το ιστίσιμο, το αλάδωτό μας, Τετάρτη και Παρασκευή και ούτω καθεξής. Θα σπάζουμε αυτό το πνεύμα, την νοοτροπία της ευημερίας. Αυτό θα πει γλίτωσέ μας από την εποχή μας. Και τι λέει μετά? Και εις τον αιώνα, μέχρι που να τελειώσει η ιστορία. Δείχνει όλο το μήκος της ιστορίας, ιδιαίτερα δε τα έσχατα της ιστορίας. Μην ξεχνάτε, ο ψαλμός γράφτηκε 3.000 χρόνια πριν. Σας ξαναλέγω πάλι, ζούμε ημέρες έσχατες και παρακαλάμε το Θεό να μας φυλάξει ή τους ευσεβείς να τους φυλάξει μέχρι που να τελειώσει η ιστορία, να μείνουν στην ευσέβεια και στην οσιότητα. Ευχαριστώ που με ακούσατε.